Γεια σας κορίτσια. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ, το βραχιόλι, το οποίο είναι πανέμορφο. Ελπίζω να συμφωνείτε κι εσείς. Η βελονιά είναι αρκετά δύσκολη. Λέγεται Cubic Right Angle Weave. Εμείς θα τη ονομάζουμε κύβο, γιατί αυτό είναι στην ουσία, ένας κύβος. Και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε. 11 χρυσές, κρυσταλλάκια Τσεχίας κόνικα 3 χιλιοστών, 15 χρυσές, οι οποίες είναι, αυτές μπαίνουν εδώ στα πλάγια, κούμπομα, βελόνα, κλωστή, βέβαια, και το ψαλίδι μας. Ας ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε πάνω στη βελόνα 4 εντεκάρες. Θα τις κατεβάσουμε μέχρι κάτω στην κλωστή μας. Αφήστε λιγάκι για να μπορείτε να το χειριστείτε. Και έρχομαι από την κάτω μεριά και περνάω και τις 4. Έτσι. Μου έφυγε. Πειράζει, θα το ξαναπεράσω. Το κρατάω τώρα. Έτσι. Επειδή στα κοσμήματα που φτιάχνουμε με το bead weaving δεν κάνουμε κόμπους, θα ξαναπεράσουμε όλες τις χάντρες γύρω γύρω. Για να βρεθούμε εκεί που ξεκινάει η κλωστή, εδώ δηλαδή, σε αυτό το σημείο. Και να έρθουμε στην επόμενη χάρη, εδώ. Λοιπόν, οπότε βλέπετε έχουμε ένα σταυρουδάκι. Έτσι. Τώρα θα βάλουμε 3 εντεκάρες και από εκεί που βγαίνω, από αυτήν εδώ δηλαδή, θα ξαναμπω αλλά από την άλλη πλευρά. Έτσι. Βλέπετε έχει σχηματιστεί ένας δεύτερος σταυρός. Θα ξαναπεράσω γύρω γύρω πάλι, γιατί θέλω να είναι αρκετά σταθερή η βάση μου. Και θα πρέπει να βγω πάλι σε αυτήν εδώ πέρα που προς τα μένα είναι κάθετη. Έτσι. Αυτό εδώ που κάνουμε είναι το απλό, όχι το απλό, το right angle weave, χωρίς το cubic. Το cubic είναι ο κύβος, οπότε θα κάνω άλλο ένα, πάλι με 3 και θα έρθω από εδώ μεριά τώρα. Θα προσέξετε ότι στον ένα σταυρό η βελόνα μας θα βγει προς τα πάνω, στον επόμενο σταυρό η βελόνα θα βγει προς τα κάτω. Έτσι πάει, μία πάνω μία κάτω. Εδώ σε αυτή την βελονιά θα πρέπει να σκέφτεστε κυκλικά και να σκέφτεστε και να πηγαίνει κυκλικά. Γύρω γύρω
Απαγορεύεται δηλαδή να πάτε οριζόντια ή κάθετα με την βελόνα σας, γιατί χαλάει το σχήμα και φαίνονται και οι κλωστές. Οπότε πρέπει να βγω πάλι στην κάθετη. Έχετε υπόψη σας ότι σε αυτό εδώ πέρα που κάνουμε τώρα, αλλιώς ξεκινάει και αλλιώς προχωράει. Τώρα, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, βάζω ένα κρίσταλο, εφόσον η κλωστή μου είναι από κάτω, από την κάτω μεριά και εγώ θα έρθω να μπήξω τη βελόνα στην αντίστοιχη εδώ, στην άλλη άκρη. Δεν το σφίγγω για να το δείτε, είναι έτσι, άλλο ένα κρίσταλο και θα μπω από εκεί που ξεκίνησα, εδώ δηλαδή. Εδώ. Θα είναι έτσι το κέντημά σας. Να το. Τώρα, θα το σφίξετε και θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Εδώ. Το πρώτο μου μέλημα είναι ότι θα πρέπει αυτό να κλείσει για να μπορέσω να ξεκινήσω. Δηλαδή θα κάνουμε πρώτα το τέλος και μετά θα προχωρήσουμε. Οπότε, κατεβαίνω στην κάθετη. Εκεί. Να σας το δείξω μάλλον πλάι για να καταλάβετε. Λοιπόν, ξεκινώντας, βλέπω εγώ ότι έτσι όπως πρέπει να το βλέπω εγώ, πρέπει να είναι να βλέπω το κρίσταλο και 1, 2, να ενισχύσω και αυτήν εδώ, 1, 2, 3 χάντρες, έτσι, το βλέπετε κι εσείς. Οπότε βγαίνω από αυτήν που είναι δεξιά μου, εκεί. Θα βάλω 3 εντεκάρες και θα έρθω από την πάνω μεριά, εδώ, έτσι. Να σφίξω πριν, εκεί. Τώρα, πρώτα θα περάσω τη βελόνα μου από εδώ, από την κάτω, την οριζόντια, εκεί, θα βάλω 2, αλλά αυτή τη φορά θα πιάσω αυτήν εδώ και εδώ, για να συνδεθούν οι πλευρές. Εδώ. Τώρα θα ανέβω από αυτήν εδώ λοιπόν, βγαίνοντας τώρα από την κάθετη εδώ, θα βάλω πάλι 2 και θα πω σε αυτήν εδώ και αυτή. Έτσι. Οπότε βλέπετε τώρα ότι έχει γίνει μια μικρή θήκη. Θα περάσω μέσα από το κρίσταλο και την πρώτη. Εδώ. Εδώ επειδή είναι το τέλος, θα βάλω χάντρα και θα έρθω να μπω εδώ, απέναντι από αυτήν εδώ. Εφόσον βγαίνω από αυτήν εδώ, πρέπει να μπω από αυτήν εδώ, αλλά με αυτή την κατεύθυνση.
Να το ξαναπεράσω για να σφίξει. Να το. Εδώ τώρα. Θα περάσω αυτήν εδώ. Λοιπόν, εδώ τώρα, αυτές τις 4 πρέπει να τις συνδέσω. Εδώ, γύρω γύρω. 2 φορές. Σφίγγω κιόλας. Και τώρα, ανεβαίνω πάλι πάνω. Το βλέπετε κι εσείς τώρα. Και τώρα θα πρέπει να έρθω από την άλλη μεριά, εδώ δηλαδή, αυτή την κλωστή θα την κόψω, δεν μου χρειάζεται πλέον, για να μπορέσω να συνεχίσω. Οπότε, μπαίνω εδώ, σε αυτήν, μέσα στο κρίσταλο, το μαύρο, πάω περιφερειακά, πάω δηλαδή γύρω γύρω, δεν θα πάω από εδώ, εδώ, απαγορεύεται, θα πάω γύρω γύρω. Τώρα θα το γυρίσω πάλι, θα μπω εδώ, σε αυτήν εδώ, μέσα στο κρίσταλο, και τώρα κατεβαίνω σε αυτήν εδώ. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε ό,τι φτιάξω, όπως το φτιάξω τώρα εδώ, θα συνεχίσει μέχρι το σημείο που θέλετε, μέχρι να τελειώσει δηλαδή. Οπότε θα πρέπει πάντα να βλέπω το κρίσταλο και 1, 2, 3 χάδρες. Η κλωστή μου βγαίνει πάντα από κάτω μεριά. Θα βάλω 3. Έρχομαι από την πάνω μεριά στην ίδια χάντρα. Εδώ. Και μετά περνάω τη βελόνα στην κάτω, θα βάλω 2 και θα μπω εδώ και εδώ. Εκεί. Εδώ δεν χρειάζεται να σφίγγετε, απλά πρέπει να κρατάτε λίγο την κλωστή σας. Τώρα θα ανέβω εδώ, στη διπλανή, στην πάνω, στην κάθετη δηλαδή. Το γυρνάω κιόλας να το δείτε. 2 και θα μπω σε αυτήν και σε αυτήν, από εκεί που βγαίνει η κλωστή μου. Εκεί. Εκεί. Θα μπω μέσα στο κρίσταλο . Εκεί. Και στην πρώτη χάντρα. Εκεί. Τώρα, σε αυτή τη θέση εδώ θα βάλω κρυστάλλο. Και έρχεται εδώ. Να το. Για να συνεχίσω πρέπει να μπω στο προηγούμενο κρύσταλλο, στην επόμενη χάντρα, την οριζόντια, και το βλέπετε τώρα ότι εσείς βλέπετε την τρύπα της χάντρας που πρέπει να μπω, η οποία είναι κάθετη και είναι αυτή εδώ.
Δηλαδή έρχομαι πάλι στο σημείο, πάλι το ίδιο. Θα βλέπω το κρίσταλο και 1, 2, 3 χάτρες. Ξανά. 1, 2, 3. Η πρώτη βελονιά είναι 3. Πάει δηλαδή 3, 2, 2, 1. 1 είναι το κρίσταλο. Από πάνω μεριά, εδώ. Απλά κρατάτε την κλωστή στα δάχτυλά σας. Μπαίνω στην από κάτω. Πρώτα θα μπω στην από κάτω, εδώ. Θα βάλω 2. Και η βελόνα θα μπει σε αυτήν και σε αυτήν. Ανεβαίνω πάνω. Και τώρα 2. Θα μπει η βελόνα μου εκεί και εκεί. Εκεί. Μέσα στο κρίσταλο και στην πρώτη. Για να βάλω τώρα το κρίσταλο. Από εδώ. Εδώ. Να το. Ξανά πίσω. Περνάω τη μία, εδώ, την οριζόντια και τώρα θα πρέπει να έρθω στην κάτω. Το δείχνω άλλη μία φορά. 3 από πάνω. Κρατήστε λίγο την κλωστή. Εδώ. Πρώτα θα βάλετε τη βελόνα σας, θα την περάσετε από την κάτω χάντρα. Μετά θα βάλετε 2 και θα πήξετε τη βελόνα σας εδώ, σε αυτό και σε αυτό σε αυτήν εδώ τη χάντρα. Πρώτα θα περάσει πάνω. Άλλες 2. Και θα μπει εδώ και εδώ. Και τώρα θα περάσω μέσα από το κρίσταλο και την πρώτη. Εκεί. Και θα βάλετε το κρίσταλο. Τότε μπαίνω εδώ. Κρατήστε το και λίγο σφιχτά, έτσι, εκεί. Στο πίσω πάλι, στο πίσω κρίσταλο. Εδώ. Για να ξεκινήσω το επόμενο. Έτσι θα το κάνετε 16 εκατοστά. Εντάξει, 16 εκατοστά είναι ο δικός μου ο καρπός. Και θα χρειαστώ 52 κρίσταλα. Και τώρα, ανάλογα με το δικό σας τον καρπό, θα το κάνετε εσείς πάντα όσο είναι ο καρπός σας, συν 1 εκατοστό το κουμπωματάκι που θα βάλετε. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε όταν θα φτάσω και εγώ στο τέλος. Λοιπόν, θα σας δείξω και το σημείο που πρέπει να συνδέσετε καινούρια κλωστή. Θα πάτε εδώ ενδιάμεσα, θα πιάσετε μια κλωστούλα εδώ, δεν θα μπείτε σε χάντρα, θα περάσετε
και εδώ θα κάνετε 2 κόμπους. Ο κόμπος θα κάτσει μέσα στις χάντρες, δεν έχει φόβο. Εδώ. Εκεί. Να πείτε πάλι, για να μην χάσετε τη διαδρομή, και εδώ. Και θα κατεβείτε κάτω. Θα κάνω ένα γύρο, γύρω εδώ, για να είμαι σίγουρη ότι έχει πιάσει εκεί. Θα κατέβω κάτω πάλι. Και τώρα εδώ, επειδή έχω φτάσει στο σημείο που πρέπει να κλείσω, θα εξακολουθήσω να κάνω την ίδια βελονιά, μόνο που τώρα, αντί να βάλω κρίσταλο στο τέλος, θα βάλω χάντρα, δηλαδή 3, εδώ, δύο, ανεβαίνω πρώτα πάνω σε αυτήν, το γυρνάω κιόλας για να με βοηθάει, 2, εδώ και εδώ, μέσα από το κρίσταλο και την πρώτη, και αντί κρίσταλο τώρα θα βάλω χάντρα για να κλείσει. Έχει κλείσει και τώρα θα πρέπει να συνδέσουμε αυτές τις 4 όπως κάναμε και στην αρχή. Ο τρόπος είναι απλός, γύρω γύρω οι χάντρες. Δύο φορές. Και 3 να θέλετε να περάσετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Καλύτερα ακόμα. Και η βελόνα μου θα βγει από την κάτω τη χάντρα. Από την κάτω μεριά βασικά, από εδώ. Όχι εδώ, στην κάτω, αυτή εδώ. Εδώ τώρα θα βάλω 5 15άρες, το κούμπομα, και άλλες 5 15άρες. 4, 5. Θα ξαναμπω στην ίδια χάντρα από την άλλη πλευρά. Να το. Λοιπόν, ξανά πάλι την ίδια διαδρομή. Ωραία. Να, έγινε κάτι που δεν το είχα σκεφτεί. Θέλω να... Το κούμπομά σας δεν θα πρέπει να είναι έτσι, γιατί δεν θα μπορέσει να κουμπώσει. Θα πρέπει αυτό να είναι το πάνω κάτω. Αυτό δηλαδή να φαίνεται, οπότε θα το βγάλω. Τώρα το έβαλα σωστά. Να το. Θα ξανακάνω τη διαδρομή χωρίς χάντρες αυτή τη φορά. Και μέσα από το κούμπομα. Άλλη μία φορά. Λοιπόν, έκανα και πέρασα και την τρίτη φορά. Θα ανέβω σε αυτήν εδώ. Και εδώ θέλω να δείτε ότι υπάρχουν κενά. Έτσι φαίνεται η κλωστή. Οπότε εδώ θα βάλω
μία 15άρα και θα περάσω μέσα στην 11άρα. Έτσι. Ξανά. Στην επόμενη. Εδώ. Να το. Δίνει και μια άλλη λάμψη. Προσθέτει κάτι παραπάνω, το οποίο το χρειάζεται νομίζω. Εδώ, έτσι. Οπότε, όλη αυτή την πλευρά θα έρθετε, θα τη φτιάξετε μέχρι εδώ, που θα βάλουμε τη θηλιά. Έφτασα στο τέλος. Αυτό που θέλω να προσέξετε όταν έχετε περάσει την πρώτη σειρά τις 15άρες είναι ότι δεν θα το σφίγγετε καθόλου. Γιατί μπορεί να αλλάξει το σχήμα του βραχιολιού. Οπότε το αφήνετε πάρα πολύ χαλαρό. Και τώρα, φτάνοντας στο τέλος εδώ, βάζω μία 15άρα, να κατέβω κάτω, έτσι. Θα περάσω εδώ, στην από κάτω μεριά, θα βάλω 10 15άρες, αυτό είναι για να κάνουμε τη θηλιά. Θα έρθω να μπω στην ίδια χάντρα, από την άλλη μεριά, έτσι, εκεί. Θα περάσω πάλι 3 φορές με την κλωστή μου χωρίς χάντρες. Θα ανέβω πάλι πάνω. Έτσι. Θα περάσω άλλες 2 φορές, θα ανέβω πάνω, εδώ, για να μπορέσω να κάνω πεγιότ την άλλη πλευρά. Έφτιαξα και τη δεύτερη μεριά, είναι έτοιμο και τώρα θα πάω από κάτω μεριά να στερεώσω την κλωστή. Θα μπω πάλι κυκλικά γύρω γύρω. Εδώ μπείτε ενδιάμεσα στην κλωστή, στις χάντρες, συγγνώμη, εδώ. Όπως στερεώνετε και ένα κουμπί, οτιδήποτε. Μπείτε μέσα, σφίξτε και προχωρήστε λιγάκι. Και πάτε προς τα πίσω, έτσι. Λοιπόν, έτοιμο. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Μπορείτε να το κάνετε σε πάρα πολλά χρώματα. Μπορείτε να το κάνετε και διπλό. Να το και το διπλό. Βέβαια πρώτα θα κάνετε αυτό. Θα μάθετε πάρα πολύ καλά το μονό. Γιατί ήδη από μόνο του είναι δύσκολο. Και σε κάποιο άλλο μάθημα, σε κάποιο άλλο βίντεο, θα σας δείξω πώς γίνεται και το διπλό. Καλή επιτυχία σε ό,τι και να κάνετε.